Ο ψευδής ισχυρισμός ότι ένα προϊόν ή μια προσφορά θα είναι διαθέσιμη για μικρό χρονικό διάστημα με σκοπό να βάλει πίεση στους καταναλωτές να ολοκληρώσουν μια αγορά σε σύντομο χρονικό διάστημα είναι αθέμητη εμπορική πρακτική, η οποία τιμωρείται. Για παράδειγμα, μπορεί να δουν ότι οι εμπορευόμενοι χρησιμοποιούν την πρακτική του ανεβάζω την τιμή μια εβδομάδα πριν να βγω σε προσφορά και όταν ανακοινώνει τη μείωση της τιμής, η προηγούμενη τιμή που φαίνεται στον καταναλωτή δεν είναι η χαμηλότερη τιμή των τελευταίων 30 μέρων όπως ορίζει ο νόμος. Αυτό είναι πολύ συχνό παράδειγμα. Εμείς λαμβάνουμε κάποιες καταγγελίες, για παράδειγμα, ότι έχει μπει καταναλωτής σε γνωστή πλατφόρμα που μπορείς να κλείσεις το ξενοδοχείο σου, είδε κάποιες φωτογραφίες από ένα κατάλημα, έκανε την κράτηση του και όταν μπήκε στο κατάλημα, τελικά αυτό που του έδωσαν να μείνει είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που είχε κλείσει. Το δεύτερο πιο συχνό παράπονο που είχαν οι καταναλωτές είναι ότι έβλεπαν μια προσφορά, προέβαιναν στην παραγγελία του προϊόντος που έβλεπαν σε μια σελίδα ή συνήθως ήταν από σελίδες, ναι, για να ενημερωθούν στην πορεία από τον εμπορευόμενο σε 2-3 μέρες ότι δυστυχώς η παραγγελία σας δεν μπορεί να ολοκληρωθεί καθότι το προϊόν που παραγγείλατε δεν είναι πλέον διαθέσιμο. Ο τρόπος που χειρίζονταν τους καταναλωτές είναι προσπαθούσαν να τους αποσπάσουν όσα περισσότερα χρήματα, δημιουργώντας την εντύπωση ότι μιλούσαν με πραγματικό άνθρωπο και όταν για παράδειγμα ζητούσε ο καταναλωτής να γίνει μια γνωριμία από κοντά, το ανέβαλαν συνέχεια βρίσκοντας κάποια δικαιολογία λέγοντας για παράδειγμα ότι δεν μπορώ αυτή τη βδομάδα, ίσως να είναι καλύτερα να γνωριστούμε λίγο παραπάνω και είχε ως αποτέλεσμα σε πολλές περιπτώσεις να χάσουν αρκετά λεφτά καταναλωτές. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Consumer Voice που διοργανώνει ο Κυπριακός Σύνδεσμος Καταναλωτών. Το σημερινό θέμα προς συζήτηση θα επικεντρωθεί στις αθέμητες εμπορικές πρακτικές, ένα θέμα το οποίο ταλανίζει τους ίδιους τους καταναλωτές, λαμβάνοντας υπόψη και το σύνολο των καταγγελιών το οποίο φτάνει στον Κυπριακό Σύνδεσμο Καταναλωτών. Παράλληλα, ένα άλλο θέμα με το οποίο θα ασχοληθούμε είναι το θέμα των influencer, καθώς επίσης και τις διάφορες αποφάσεις και καταγγελίες οι οποίες έχουν καταχωρηθεί ενώπιον της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και αφορούν τα βιντεοπαιχνίδια, καθώς επίσης και τις αεροπορικές εταιρείες. Μαζί μας για να συζητήσουμε το θέμα αυτόν είναι ο κύριος Αντώνης Κωνσταντίνου, λειτουργός της Υπηρεσίας Προστασίας Καταναλωτή. Κύριε Κωνσταντίνου, σας καλωσορίζουμε στο σημερινό μας επεισόδιο. Γεια σου Βιργινία, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι με μεγάλη χαρά που είμαστε εδώ, γιατί όπως είπες είναι θέματα που απασχολούν πολλούς καταναλωτές και νομίζω ότι η συζήτηση θα είναι προς όφελος των καταναλωτών που θα ακούσουν, θα ενημερωθούν για πολλά πράγματα που τους αφορούν, για θέματα που τους ταρανίζουν γενικά στην καθημερινότητα, καταγγελίες που λαμβάνουμε και εμείς και εσείς. Οπότε νομίζω ότι θα είναι μια ωραία συζήτηση. Θα ξεκινήσω με την πιο κλασική ερώτηση που είναι: γνωρίζουν οι καταναλωτές τα δικαιώματα τους μέσα από τη δική σας εμπειρία στην Υπηρεσία Προστασίας Καταναλωτή? Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είμαστε σε βαθμό που να πω ότι οι καταναλωτές γνωρίζουν στο 100% τα δικαιώματα που έχουν. Να πούμε εδώ ότι η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία για καταναλωτές είναι η νομοθεσία που δίνει τα περισσότερα δικαιώματα στους καταναλωτές στον κόσμο. Οι καταναλωτές προστατεύονται περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη περιοχή του πλανήτη στην Ευρώπη. Είναι πολλά δικαιώματα που οι καταναλωτές δεν γνωρίζουν ότι έχουν. Πολλές φορές που μετά από καταγγελίες με έκπληξη οι καταναλωτές διαπιστώνουν ότι έχουν κάποια δικαιώματα, αλλά έχουμε κάνει μεγάλες προσπαθίες τα τελευταία χρόνια. Προσπαθήσαμε να βγούμε προς τον κόσμο έξω, να ενημερώσουμε τον κόσμο για τα δικαιώματα του ποια είναι και να μπορεί να εφαρμόζει με τον δικό του τρόπο ο καθένας τον νόμο, να υποφελείται από την νομοθεσία που τους δίνει αρκετά δικαιώματα. Αντώνη, μου ασχολείσαι με το κομμάτι το οποίο αφορά τις αθέμητες εμπορικές πρακτικές. Μπορείς να εξηγήσεις έτσι με απλά λόγια στους καταναλωτές οι οποίοι μας παρακολουθούν τι είναι οι αθέμητες εμπορικές πρακτικές και πώς μπορεί κάποιος να τις εντοπίσει? Να προσπαθήσω να είμαι όσο πιο. Να μην πούμε βασικά σε τεχνικά ζητήματα του νόμου για να είμαστε πιο κατανοητοί. Ο νόμος που εφαρμόζει η υπηρεσία, ο περί προστασίας του καταναλωτή νόμος, απαγορεύει τις αθέμητες εμπορικές πρακτικές. Στη συνέχεια, ο ίδιος νόμος ορίζει τι είναι μια αθέμητη εμπορική πρακτική. Βασικά μπορεί να είναι τρία πράγματα. Είναι είτε μια εμπορική πρακτική η οποία είναι ενάντια στους κανόνες επαγγελματικής ευσυνειδησίας, που είναι ο νόμος, το άρθρο ομπρέλα αυτό το συγκεκριμένο, το οποίο καλύπτει πολλές πρακτικές που οι εμπορευόμενοι χρησιμοποιούν. Το μέτρο σύγκρισης είναι η έντιμη πρακτική που έχει ένας εμπορευόμενος στο συγκεκριμένο τομέα, δηλαδή αθέμητη εμπορική πρακτική στην ουσία μπορεί να είναι οτιδήποτε θεωρεί ένας καταναλωτής ότι δεν είναι έντιμο από τον εμπορευόμενο. Στη συνέχεια, πιο συγκεκριμένα, ο νόμος ορίζει ότι αθέμητη εμπορική πρακτική είναι μια πρακτική η οποία είναι παραπλανητική.
Και οι παραπλανητικές πρακτικές χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, τις παραπλανητικές πράξεις και παραπλανητικές παραλήψεις. Να είμαστε πιο συγκεκριμένα, παραπλανητική πράξη είναι κάτι που κάνει ο καταναλωτής, ο εμπορευόμενος, για να παραπλανήσει τον καταναλωτή, ή ακόμα και αν δεν έχει πρόθεση να παραπλανήσει, το αποτέλεσμα είναι ότι ο καταναλωτής μπορεί να παραπλανηθεί. Και παραπλανητική παράληψη είναι κάτι που θα έπρεπε να έχει κάνει ο εμπορευόμενος για να μην παραπλανηθεί ο καταναλωτής, αλλά δεν το έχει κάνει. Επίσης, ο νόμος έχει ξεχωριστή κατηγορία για επιθετικές εμπορικές πρακτικές. Είναι κάτι πιο extreme, να πούμε, οι επιθετικές εμπορικές πρακτικές, να χρησιμοποιεί είτε ακόμα και φυσική βία, είτε ακόμα και ελεκτική βία. Να προσπαθεί να ξαναγκάσει τον καταναλωτή να λάβει αποφάσεις συναλλαγές που δεν θα λάβανε διαφορετικά. Και επίσης ο νόμος, η τελευταία κατηγορία, είναι ότι υπάρχει και η λεγόμενη μαύρη λίστα θέμητων εμπορικών πρακτικών. Είναι συγκεκριμένα παραδείγματα μέσα στο παράρτημα του νόμου, παραδείγματα τα οποία κρίνονται αθέμητες εμπορικές πρακτικές κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Δηλαδή, αν για παράδειγμα, ένα από τα παραδείγματα της μαύρης λίστας είναι ο ισχυρισμός ότι κάτι παρέχεται δωρεάν στον καταναλωτή, ενώ στο τέλος ο καταναλωτής καλείται να πληρώσει οποιοδήποτε τίμημα. Αυτό είναι στη μαύρη λίστα, δηλαδή σε περίπτωση που διαπιστωθεί ότι κάποιος κάνει αυτή την εμπορική πρακτική, είναι αθέμητη χωρίς να χρειάζεται περαιτέρω ανάλυση του νόμου. Ωραία. Έτσι, θέλουμε να μας δώσεις την εικόνα η οποία επικρατεί στην Υπηρεσία Προστασίας Καταναλωτή. Συγκεκριμένα, πόσες υποθέσεις αθέμητων εμπορικών πρακτικών έχουν φτάσει κοντά σας τα τελευταία χρόνια, πώς τις χειρίζεστε και κατά πόσον έχετε προχωρήσει στην επιβολή οποιοδήποτε διοικητικού προστίμου σε βάρος επιχειρήσεων. Όπως φαντάζομαι γνωρίζεις λόγω για το Συνδέσμο Καταναλωτών, καθημερινά το τηλεφωνικό μας κέντρο το 1429 καλείται να απαντήσει δεκάδες τηλεφωνήματα, θα έλεγα, από καταναλωτές, οι οποίοι στις πλήστες των περιπτώσεων ζητούν πληροφορίες για τον νόμο. Δηλαδή θα καλέσουν στο τηλεφωνικό κέντρο ρωτώντας πώς πρέπει να πράξουν για να είναι σωστοί με βάση τον νόμο και για να διεκδικήσουν τα δικαιώματα τους. Επίσης, μέσω της καταγγελίας λαμβάνουμε μεγάλο αριθμό καταγγελιών. Δεν μπορώ να είμαι ακριβής στον αριθμό των καταγγελιών, απλά ένας μέσος όρος στο περίπου. Για την περσινή χρονιά έχουμε λάβει περίπου 300 καταγγελίες από καταναλωτές. Οι 300 αυτές είναι καταγγελίες οι οποίες έχουν φιλτραριστεί και θεωρήσαμε ότι είναι καταγγελίες οι οποίες χρήζουν πιθανής διερεύνησης. Τώρα, από αυτές τις καταγγελίες, ένας μεγάλος αριθμός, όταν ανατεθούν σε λειτουργό, θα κριθούν ότι δεν εμπίπτουν στις αρμοδιότητες της υπηρεσίας. Μπορεί ο καταναλωτής να παραπεμφθεί στη σωστή αρμόδια αρχή, η οποία θα χειριστεί την καταγγελία του. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες καθοδηγούμε εκ νέου τον καταναλωτή στο πώς να ασκήσει τα δικαιώματα του, και με την καθοδήγηση μας ολοκληρώνεται και εκεί η διερεύνηση. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες μπορεί να ολοκληρωθεί η διερεύνηση με προειδοποιητική επιστολή προς εμπορευόμενο να μην επαναλάβει την παράβαση που έχει κάνει, προειδοποιώντας τον ότι στο μέλλον, αν επαναληφθεί, οι κυρώσεις θα είναι πιθανό διοικητικό πρόστιμο. Και υπήρξαν και τα τελευταία 3 χρόνια που έχω δεδομένα, είναι ότι ο διευθυντής της υπηρεσίας είχε εκδώσει 26 διοικητικές αποφάσεις. Έχει ασκηθεί ιεραρχική προσφυγή εναντί των αποφάσεων αυτών? Δεν έχω ούτε για αυτό τον αριθμό, αλλά για τις πλήστες των αποφάσεων ασκείται ιεραρχική προσφυγή, την οποία αρμόδιος να εξετάσει είναι ο Υπουργός. Μάλιστα. Έναν ερώτημα το οποίο προκύπτει, κάνετε αναφορά και τις προειδοποιητικές επιστολές, οι οποίες αποστέλλονται σε περίπτωση εντοπισμού αθέμητων εμπορικών πρακτικών. Οι προειδοποιητικές αυτές επιστολές δημοσιοποιούνται στη σελίδα της Υπηρεσίας Προστασίας Καταναλωτή. Μπορεί κάποιος δηλαδή να δει ότι εσείς ενεργήσετε με αυτόν τον τρόπο και ενημερώσετε την επιχείρηση να σταματήσει μια πρακτική, ή είναι κάτι το οποίο δεν επισυμβαίνει? Στο παρόν στάδιο, οι προειδοποιητικές επιστολές δεν δημοσιεύονται στη σελίδα μας. Και σκοπός θεωρώ που δεν δημοσιεύονται στη σελίδα μας είναι ότι ο χαρακτήρας μιας προειδοποιητικής επιστολής είναι να προσπαθήσουμε να φέρουμε τη συμμόρφωση του εμπορευόμενου και να μην έχει τιμωρητικό χαρακτήρα μια προειδοποιητική επιστολή. Κάτι το οποίο θέλουμε να κάνουμε και στα διοικητικά προστήματα, γιατί ο σκοπός της υπηρεσίας δεν είναι να τιμωρήσει οποιοδήποτε εμπορευόμενο, ακόμα και αν έχει κάνει κάτι το οποίο κρίνουμε ότι η επιβολή διοικητικού προστίμου είναι η σωστότερη απόφαση. Για παράδειγμα, μια μικρομεσαία επιχείρηση η οποία έχει κάνει κάτι και
θα τιμωρηθεί με διοικητικό πρόστιμο. Δεν είναι σκοπός μας ούτε η υπερβολική δημοσίευση της υπόθεσης για να πλήξουμε την επιχείρηση. Σκοπός είναι πάντα να έρθει σε μια συμφωνία, σε μια άτυπη συμφωνία ότι θα τηρεί τον νόμο στο εξής και θα αποφεληθούν οι καταναλωτές με αυτόν τον τρόπο. Πάμε έτσι να δούμε και λίγα παραδείγματα για να αντιληφθεί ο κόσμος το τι είναι και τι δεν είναι αθέμητη εμπορική πρακτική και να μπορεί, αν θέλεις, να το εντοπίζει και ο ίδιος. Υπάρχουν πάρα πολλές ιστοσελίδες, στις οποίες βλέπουμε ότι υπάρχει ένα χρονόμετρο, το οποίο παρουσιάζει έναν προϊόν, το οποίο λέει η επιχείρηση ότι μόνο για λίγο χρονικό διάστημα το προϊόν αυτό θα προσφέρεται σε χαμηλή τιμή. Όταν τελειώσει αυτή η αντίστροφη μέτρηση, βλέπουμε ότι συνεχίζει το προϊόν να προσφέρεται στη χαμηλή τιμή η οποία προσφερόταν εκ των προτέρων. Η πρακτική αυτή θεωρείται αθέμητη εμπορική πρακτική? Είναι πολύ καλό το παράδειγμα. Αυτή η εμπορική πρακτική είναι στις εμπορικές πρακτικές που είπαμε πριν ότι είναι στη μαύρη λίστα. Δηλαδή είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα αθέμητης εμπορικής πρακτικής, που όταν διαπιστωθεί κρίνεται αθέμητη κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Δηλαδή η πρόθεση του εμπορευόμενου δεν παίζει κάποιο ρόλο στη διαπίστωση παραβάσης. Είναι το σημείο 7, αν δεν κάνω λάθος, του παραρτήματος. Λέει ότι ο ψευδής ισχυρισμός ότι ένα προϊόν ή μια προσφορά θα είναι διαθέσιμη για μικρό χρονικό διάστημα με σκοπό να βάλει πίεση στους καταναλωτές να ολοκληρώσουν μια αγορά σε σύντομο χρονικό διάστημα, είναι αθέμητη εμπορική πρακτική η οποία τιμωρείται. Και ο νόμος λέει ότι ο σκοπός αυτής της εμπορικής πρακτικής, ο λόγος που είναι αθέμητος, είναι ότι ασκείται υπερβολική πίεση στον καταναλωτή και μπορεί να λάβει μια απόφαση συναλλαγής η οποία θα γίνει κάτω από την πίεση του ρολογιού και δεν θα τη λάμβανε υπό διαφορετικές συνθήκες. Και σε άλλες περιπτώσεις φτάνουν κοντά σας και είναι οι πιο σύνηθεις, οι οποίοι σας οθούν στο να καταλήξετε στο συμπέρασμα ότι οι επιχειρήσεις εφαρμόζουν αθέμητες εμπορικές πρακτικές σε συγκεκριμένους τομείς? Τα παραδείγματα αθέμητων εμπορικών πρακτικών είναι πάρα πολλά, γιατί οι καταναλωτές βιώνουν καθημερινά διάφορα περιστατικά με το. Ας πούμε, να πάρουμε έναν. Την περίοδο των εκτόσεων. Τι μπορεί να εντοπίσει ο καταναλωτής που να είναι αθέμητο? Πολλοί καταναλωτές είναι πλέον, αυτό που λέγαμε πριν, αν ξέρουν τα δικαιώματα τους, είναι και πλέον ενήμεροι για το τι λέει ο νόμος. Συνήθως σε περιόδους εκτόσεων καταναλωτές καταγγέλουν σε εμάς ότι η αυξομοίωση της τιμής δεν ήταν φυσιολογική. Για παράδειγμα, μπορεί να δουν ότι εμπορευόμενοι χρησιμοποιούν την πρακτική του ανεβάζω την τιμή μια εβδομάδα πριν να βγω σε προσφορά, και όταν ανακοινώνει τη μείωση της τιμής, η προηγούμενη τιμή που φαίνεται στον καταναλωτή δεν είναι η χαμηλότερη τιμή των τελευταίων 30 μέρων όπως ορίζει ο νόμος. Αυτό είναι πολύ συχνό παράδειγμα. Να σου πω ακόμα κάτι που κάναμε ως υπηρεσία τα τελευταία 1 με 2 χρόνια. Είχαμε ασχοληθεί έντονα με το φαινόμενο. Είχαμε διαπιστώσει ότι υπάρχουν σε μεγάλο ποσοστό της αγοράς, σε υπεραγορές βασικά, υπάρχουν αυτά που λέμε προδιατυπωμένες προσφορές σε συγκεκριμένα πακέτα προϊόντων. Για παράδειγμα, είχαμε διαπιστώσει ότι υπάρχουν προϊόντα τα οποία αναγράφουν οικονομική συσκευασία, τα οποία δεν μπορούσε ο εμπορευόμενος με κάποιο τρόπο να δικαιολογήσει γιατί θεωρεί ότι είναι οικονομική συσκευασία. Ακόμα και περιπτώσεις προϊόντων τα οποία είχαν πάνω συν 30% δωρεάν προϊόν, πάλι το οποίο δεν μπορούσε να δικαιολογηθεί κάπως. Ένα δωρεάν, το οποίο δεν υπήρχε η μονάδα του προϊόντος για να μπορεί ο καταναλωτής να δει ότι όντως το δεύτερο προϊόν είναι δωρεάν. Ασχοληθήκαμε εκτενώς με το συγκεκριμένο θέμα. Βγήκαμε έξω και στους προμηθευτές προϊόντων στην Κύπρο, αλλά και σε υπεραγορές. Πραγματοποιήσαμε εκπαιδεύσεις και διενεργήθηκε έρευνα για να διαπιστωθεί το ποσοστό συμμόρφωσης. Διαπιστώσαμε ότι σε μεγάλο βαθμό υπήρξε προσπάθεια για συμμόρφωση. Έκαναν διορθωτικές ενέργειες, είτε για να αφαιρέσουν τα συγκεκριμένα κομμάτια από προϊόντα, είτε να έχουν τη μονάδα στο ράφι για να μπορεί ο καταναλωτής να συγκρίνει. Υπήρχαν περιπτώσεις που διαπιστώθηκε ότι δεν υπήρξε πλήρη συμμόρφωση και έχουν επιβληθεί και κάποια διοικητικά πρόστιμα. Και τώρα είμαστε στη διαδικασία η οποία στο προσεχές μέλλον θεωρώ ότι θα συνεχίσουν οι ελέγχοι και να δούμε το ποσοστό εκ νέου συμμόρφωσης των εμπορευόμενων με το συγκεκριμένο κομμάτι. Τώρα που θα ξεκινήσει ο κόσμος να πραγματοποιεί διάφορα ταξίδια,
είτε εντός ή εκτός της Κύπρου, εντοπίζετε περιπτώσεις ή φτάνουν κοντά σας περιπτώσεις που να αφορούν αθέμητες εμπορικές πρακτικές από πλευράς είτε μιας πλατφόρμας που παρέχει υπηρεσίες, είτε κατ' επέκταση ενός σε γενικό πλαίσιο διοργανωτή? Φτάνουν κοντά μας καταγγελίες όσον αφορά το κομμάτι των αθέμητων εμπορικών πρακτικών. Εντάξει, να σας πω ότι όσον αφορά αεροπορικά εισιτήρια, δεν εμπίπτουν στο κομμάτι των αθέμητων εμπορικών πρακτικών. Εμείς λαμβάνουμε κάποιες καταγγελίες, για παράδειγμα, ότι έχει μπει καταναλωτής σε γνωστή πλατφόρμα που μπορείς να κλείσεις το ξενοδοχείο σου, είτε κάποιες φωτογραφίες από ένα κατάλημα, έκανε την κράτηση του και όταν μπήκε στο κατάλημα, τελικά αυτό που του έδωσαν να μείνει είναι κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που είχε κλείσει. Σε περιπτώσεις σαν αυτές υπάρχει μια δυσκολία εφαρμογής της νομοθεσίας εκ μέρους της υπηρεσίας, καθότι οι πλήστες βασικά δεν γνωρίζουν πλατφόρμα η οποία για να είναι εγγεγραμμένη στην Κύπρο και συνήθως παραπέμπονται μέσω του Ευρωπαϊκού Κέντρου Καταναλωτή να προωθήσει την καταγγελία βασικά το κέντρο στην αρμόδια αρχή στην οποία είναι εγγεγραμμένος ο εμπορευόμενος, ο οποίος χειρίζεται την πλατφόρμα. Αλλά λαμβάνουμε αριθμό καταγγελιών χωρίς να είναι κάτι το υπερβολικό. Αν πάρουμε τώρα την περίοδο του Black Friday, ποιες ήταν οι συνήθειες καταγγελίες που έφταναν κοντά σας εκτός της υπερβολικής αύξησης που ενδεχομένως να παρατηρείτε σε κάποια προϊόντα όπου εκ των προτέρων ήταν, αν θέλετε, χαμηλότερη τιμή το προηγούμενο χρονικό διάστημα? Από δική μου εμπειρία θεωρώ ότι το δεύτερο πιο συχνό παράπονο που είχαν οι καταναλωτές είναι ότι έβλεπαν μια προσφορά, προέβαιναν στην παραγγελία του προϊόντος που έβλεπαν σε μια σελίδα ή συνήθως ήταν από σελίδες, ναι, για να ενημερωθούν στην πορεία από τον εμπορευόμενο σε 2-3 μέρες ότι δυστυχώς η παραγγελία σας δεν μπορεί να ολοκληρωθεί, καθότι το προϊόν που παραγγείλατε δεν είναι πλέον διαθέσιμο. Και αυτό είναι εμπορική πρακτική η οποία θεωρείται αθέμητη. Είναι η λεγόμενη διαφήμιση, μπορεί να θεωρηθεί βασικά διαφήμιση δόλωμα, καθώς το να βάζεις μια προσφορά με μια πολύ ελκυστική τιμή μπορεί να θεωρηθεί ότι το κάνεις για να ελκύσεις τους καταναλωτές να μπουν στη σελίδα σου, να κάνουν το search τους, να προχωρήσουν, μπορεί να αγοράσουν και άλλα προϊόντα και η άρνηση λήψης παραγγελίας στη συνέχεια θεωρείται αθέμητη εμπορική πρακτική. Αναφερθήκατε στην αρχή για τις επιθετικές πρακτικές. Μπορείτε να μας πείτε έτσι κάποια παραδείγματα για να μπορεί να τα αντιληφθεί ο καταναλωτής τι σημαίνει επιθετική εμπορική πρακτική? Να σου πω ότι οι επιθετικές εμπορικές πρακτικές είναι σπάνιο φαινόμενο στην Κύπρο. Ευτυχώς είναι σπάνιο φαινόμενο στην Κύπρο. Έχουμε και μια απόφαση για επιθετική εμπορική πρακτική. Να σου πω λίγο πώς ήταν το σκηνικό. Το τι μπορεί να είναι μια επιθετική εμπορική πρακτική είναι, για παράδειγμα, να ξέρω ότι κάποιος καταναλωτής είναι άρρωστος και εκμεταλλευόμενος τη συγκυρία τη συγκεκριμένη, να τον πάρω τηλέφωνο, να του πω ότι έχω το φάρμακο που θα σε σώσει. Αν δεν πάρεις το φάρμακο που έχω, θα πάθεις ζημιά. Ή να ξέρω ότι ο άνθρωπος είναι εθισμένος στον τζόγο, να εκμεταλλευτώ τη συγκυρία και να του προωθήσω μια υπηρεσία η οποία θα τον απεξαρτητοποιήσει από τον εθισμό του. Είναι επιθετικές πρακτικές οι οποίες είναι σπάνιο να συμβούν, αλλά είναι πιθανό να συμβούν. Το παράδειγμα που είχαμε εξετάσει εμείς ήταν μια επιθετική εμπορική πρακτική η οποία αφορούσε έναν εμπορευόμενο ο οποίος είχε απαγορεύσει στον καταναλωτή να εξέλθει του καταστήματος του εάν δεν υπέγραφε ότι θα τερματίσει τη σύμβαση. Που είναι και πάλι ένα συμβατική δικαίωμα που έχουν οι καταναλωτές. Και του είχε απαγορεύσει την έξοδο από το κατάστημα αν δεν υπόγραφε τον τερματισμό της σύμβασης. Εμείς θεωρήσαμε ότι αυτό είναι προφανώς κατάχρηση είναι μια επιθετική εμπορική πρακτική και επιβλήθηκε πρόστιμο. Σε σχέση με τα πιστωτικά ιδρύματα, εντοπίζετε κάτι το οποίο να παραπέμπει σε αθέμητες εμπορικές πρακτικές που πρέπει να γνωρίζουν οι καταναλωτές σε περίπτωση που το εντοπίσουν? Σε σχέση με τα πιστωτικά ιδρύματα, το μεγάλο ποσοστό των καταγγελιών αφορούν, όπως γνωρίζεις, καταχρηστικές ρήτρες. Τώρα, όσον αφορά προσωπική εμπειρία, δεν έχω όντως εξετάσει ποτέ αθέμητη εμπορική πρακτική από κάποιο τραπεζικό ίδρυμα, για παράδειγμα. Πιθανόν όμως, ενώ αν κάποτε υπάρξει μια διαφήμιση η οποία περιέχει παραπλανητικά στοιχεία μέσα ή προσπαθεί να παραπλανήσει τους καταναλωτές με κάποιο τρόπο, να μπορούμε να εξετάσουμε και τυχόν ύπαρξη αθέμητων εμπορικών πρακτικών.
Κύριε Κωνσταντίνου, έτσι το 2024 έχετε προχωρήσει στην έκδοση μιας πολύ σημαντικής απόφασης εναντίον επιχείρησης που διατηρούσε ιστότοπο γνωριμιών. Προχωρήσετε στο να επιβάλλετε και διοικητικών πρόστιμων επί του θέματος. Θέλετε λίγο να μας πείτε τι ακριβώς είχε συμβεί, τι είχετε εντοπίσει? Ήταν και για μας όντως, και εμείς θεωρήσαμε ότι ήταν πολύ, πολύ σημαντική απόφαση. Να σου πω έτσι λίγο το ιστορικό πίσω από την καταγγελία. Ήταν μια καταγγελία η οποία ήρθε μέσω του συστήματος ενημέρωσης που έχουν το CPC. Το CPC είναι το ενιαίο σύστημα που έχουν όλα τα κράτη-μέλη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι το Consumer Protection Cooperation Network. Είχαμε λάβει εμείς μια καταγγελία μέσω του συστήματος του CPC από τις αρχές του Βελγίου για συγκεκριμένη εταιρεία η οποία έχει την έδρα της στην Κύπρο και είναι ιδιοκτήτρια πολλών ιστοσελίδων γνωριμιών. Θεωρήσαμε εξ αρχής ότι η καταγγελία ήταν σοβαρή και χρήζε διερεύνησης λόγω του ότι αφορούσε ευάλωτους καταναλωτές, τους οποίους ο νόμος είναι πολύ πιο αυστηρός. Οι ευάλωτοι αυτοί καταναλωτές ως επιτοπλίστων ήταν είτε άνθρωποι που ήταν μοναχικοί και έψαχναν τη συντροφιά μέσω αυτών των σελίδων, είτε άνθρωποι που ήταν ακόμα και μεγάλη σε ηλικία. Άνθρωποι που είχαν χάσει το σύντροφο τους και έψαχναν μέσω μιας σελίδας γνωριμιών να γνωρίσουν έναν άνθρωπο για να πορευτούν μαζί στη ζωή. Κάπως έτσι ήταν οι καταγγελίες. Εμείς θεωρήσαμε ότι ήταν σοβαρές. Να σου πω ένα παράδειγμα. Οι πλήστοι τι είχαν καταγγείλει στην περίπτωση, ότι υπάρχουν μέσα στις σελίδες αυτές οι οποίες χρέωναν ανάλογα με τα μηνύματα που έστελες, δηλαδή ήταν ανάλογα με το αγόραζες τα λεγόμενα tokens και για παράδειγμα θα είχες 50 μηνύματα να στείλεις σε μια μέρα με το πρόσωπο που εσύ θεωρούσες ότι μιλούσες. Υπήρχαν όμως στη σελίδα και ψεύτικα προφίλ bots στα οποία από πίσω δεν υπήρχε το πρόσωπο που γινόταν ο ισχυρισμός ότι υπήρχε. Ήταν κάποιος, δεν καταφέραμε να διαπιστώσουμε ποιος ήταν ακριβώς, απλά απαντούσε κάποιος άνθρωπος ο οποίος δεν ήταν αυτός και ο τρόπος που χειρίζονταν τους καταναλωτές είτε προσπαθούσαν να τους αποσπάσουν όσα περισσότερα χρήματα, δημιουργώντας την εντύπωση ότι μιλούσαν με πραγματικό άνθρωπο και όταν για παράδειγμα ζητούσε ο καταναλωτής να γίνει μια γνωριμία από κοντά, το παρέτειναν, το ανέβαλαν συνέχεια βρίσκοντας κάποια δικαιολογία λέγοντας για παράδειγμα ότι δεν μπορώ αυτή τη βδομάδα, ίσως να είναι καλύτερα να γνωριστούμε λίγο παραπάνω και είχε ως αποτέλεσμα σε πολλές περιπτώσεις να χάσουν αρκετά λεφτά καταναλωτές. Ήρθε η καταγγελία κοντά μας, την εξετάσαμε, ήταν και μια πρωτόγνωρη καταγγελία και για την υπηρεσία. Μετά από ανταλλαγή επιστολών που είχαμε με τον εμπορευόμενο, που είναι η διαδικασία που κάνουμε συνήθως, καταλήξαμε όντως στην επιβολή διοικητικού προστίμου. Η απόφαση είναι και αναρτημένη στη σελίδα μας για όποιον ενδιαφέρεται να τη διαβάσει. Ναι. Απλά να ξεκαθαρίσουμε και κάτι που είναι και η απορία των καταναλωτών. Έρχομαι στην υπηρεσία καταναλωτή, κάνω το παράπονο μου, για παράδειγμα στην περίπτωση την οποία μας έχετε αναφέρει, εξετάζετε εσείς την καταγγελία και αποφασίσετε ότι θα προχωρήσετε σε διοικητικών πρόστιμων. Αντιλαμβάνομαι ότι η υπηρεσία δεν μπορεί να επιληφθεί προσωπικές καταγγελίες των καταναλωτών και να τους αποζημιώσει. Άρα ενημερώνετε τον καταναλωτή στο ότι πρέπει να πάει σε δικαστήριο για να απαιτήσεις κάποια αναξίωση, ή εσείς ως υπηρεσία προστασίας καταναλωτή, λαμβάνοντας υπόψη το σύνολο των καταγγελιών που φτάνει κοντά σας, προχωράτε σε ενέργειες καταχώρησης, για παράδειγμα συλλογικών αγωγών? Να σου πω ότι συνήθως η ενημέρωση αυτή γίνεται στην αρχή της καταγγελίας. Όταν λάβουμε την καταγγελία και η καταγγελία θα ανατεθεί σε ένα λειτουργό του κλάδου, ο οποίος θα είναι υπεύθυνος να διαχειριστεί, ενημερώνεται ο καταναλωτής ότι ο ρόλος της υπηρεσίας δεν είναι σε καμία περίπτωση να εξετάζει παράπονα ατομικά, να το πούμε. Ο σκοπός της υπηρεσίας είναι η προστασία των συλλογικών συμφερόντων των καταναλωτών. Ο καταναλωτής ενημερώνεται από την αρχή αυτό και γνωρίζει ότι η υπηρεσία δεν έχει σε καμία περίπτωση εξουσία είτε αρμοδιότητα να διατάσει τον εμπορευόμενο να προχωρήσει σε επιστροφή χρημάτων. Για παράδειγμα, αν έχει αγοράσει κάτι και δεν στο έχει στείλει, δεν μπορεί η υπηρεσία με κανένα τρόπο να αναγκάσει τον εμπορευόμενο να επιστρέψει χρήματα στον καταναλωτή. Είναι πολλές οι περιπτώσεις που η παρέμβαση της υπηρεσίας εμέσως φέρει αυτό το αποτέλεσμα. Δηλαδή, ο εμπορευόμενος, όταν λάβει μια επιστολή από την αρμόδια υπηρεσία και ενημερωθεί ότι υπάρχει η πιθανότητα επιβολής διοικητικού προστίμου, το οποίο
πολλές περιπτώσεις μπορεί να φτάσει μέχρι και 3 εκατομμύρια ευρώ, δημιουργείται η πίεση στον εμπορευόμενο και μπορεί να υπάρχει θετικό αποτέλεσμα και προς τον καταναλωτή. Απλά είναι κάτι το οποίο η υπηρεσία δεν μπορεί να διατάξει τον εμπορευόμενο να πράξει. Παραπέμπουμε τους καταναλωτές, είτε αν είναι μια ιδιωτική διαφορά, είτε θα πρέπει να αποταθούν στο δικηγόρο τους και να ζητήσουν τα δικαιώματα τους μέσω δικαστηρίου, είτε και σε εναλλακτικούς φορείς επίλυσης διαφορών. Παραπέμπουμε εμείς στους καταναλωτές και είναι μετά στο χέρι των καταναλωτών το πώς θα χειριστούν το. Πριν λίγο έτσι σας είχα ρωτήσει σε σχέση με τα δικαιώματα των καταναλωτών σε γενικό επίπεδο όταν πραγματοποιούν έναν ταξίδι ή ακόμα και όταν αγοράζουν έναν προϊόν μέσω μιας ιστοσελίδας. Πολλοί ανατρέχουμε σε διάφορες ιστοσελίδες, διάφορες πλατφόρμες και το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να διαβάζουμε κριτικές οι οποίες υπάρχουν κάτω από έναν προϊόν, από έναν ταξίδι ας πούμε, που θέλουμε να πραγματοποιήσουμε και βασιζόμενοι σε αυτά τα οποία διαβάζουμε, πώς επιτοπλίστων είναι θετικά σχόλια, προχωρούμε στην πραγματοποίηση μιας αγοράς ή το να κλείσουμε το εισιτήριο μας. Θεωρείτε ότι πίσω από αυτά τα σχόλια ή έχετε αξιολογήσει εσείς ως υπηρεσία ή σε συνεργασία με τη CPC που μας αναφέρετε προηγουμένως το κατά πόσον είναι αντικειμενικά σχόλια, είναι αληθή σχόλια και δεν προέρχονται είτε από τον επιχειρηματικό κόσμο είτε από υπαλλήλους μιας εταιρείας για να κεντρήσουν, να προσεγγίσουν τους καταναλωτές? Είναι και αυτό να μην επαναλαμβάνουμε συνέχεια, αλλά είναι όντως πάρα πολύ σοβαρό το συγκεκριμένο κομμάτι με τις κριτικές. Είναι κάτι που λαμβάνουν σοβαρά υπόψη και στο CPC Network. Να σου πω ότι εμείς ως υπηρεσία δεν έτυχε να διαπιστώσουμε ότι όντως σε μια σελίδα υπάρχουν κριτικές οι οποίες είναι ψεύτικες, δηλαδή είναι είτε φτιαγμένες από τον ίδιο τον εμπορευόμενο, είτε έχει με κάποιο τρόπο καταφέρει να πείσει καταναλωτές ψευδώς να ισχυριστούν ότι έχουν αγοράσει ένα συγκεκριμένο προϊόν και τους άρεσε. Τα τελευταία χρόνια εγώ συγκεκριμένα έχω, σε συζητήσεις που έγινε, έχω παρακολουθήσει και σεμινάριο στο οποίο μας εξηγήθηκε και μας δόθηκαν τρόποι να ελέγχουμε συγκεκριμένες κριτικές. Θα έλεγα ότι ήταν κάποιος τεχνολογικά ανεπτυγμένος τρόπος, το οποίο δεν είχαμε πρόσβαση πριν. Τώρα μπορούμε να το ελέγχουμε και αυτό σε καλύτερο βαθμό, δηλαδή μπορούμε να δούμε αν μια σελίδα όντως δέχεται σχόλια από καταναλωτές ή αν τα σχόλια που έχει μέσα στη σελίδα, για παράδειγμα, αν λέει ότι έχω 100.000 θετικές κριτικές και μπορεί να δίνει, για παράδειγμα, 5-10 παραδείγματα των θετικών κριτικών. Εμείς τώρα έχουμε εργαλεία στα χέρια μας τα οποία μπορούμε να διαπιστώσουμε αν αυτές οι 10 κριτικές είναι όντως έχουν γίνει από καταναλωτές πραγματικούς οι οποίοι δοκίμασαν το προϊόν και τους άρεσε. Έχουμε εργαλεία στα χέρια μας. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια έρευνα που αφορά το συγκεκριμένο κομμάτι για συγκεκριμένη εταιρεία και αν καταλήξει κάπου θα δημοσιευτεί και αυτή στη σελίδα μας. Αναφερθήκατε προλίγου για το ότι η Ευρωπαϊκή Οδηγία κάνει αναφορά σε πρόστιμο που φτάνει μέχρι και τα 3 εκατομμύρια. Στην Κύπρο φαντάζομαι δεν έχει επιβληθεί τέτοιον μεγάλων πρόστιμο σε επιχείρηση. Πώς αξιολογείτε ποια κριτήρια είναι εκείνα που λαμβάνετε υπόψη προκειμένου να επιβάλλετε, να αποφασίσετε ότι θα επιβάλλω κάποιον διοικητικό πρόστιμο σε μια επιχείρηση? Και κατά δεύτερον, ένα θέμα το οποίο παρατηρούμε πολύ συχνά και φαίνεται λόγω του ότι δημοσιεύονται οι αποφάσεις σας, είναι ότι όταν μια επιχείρηση αποφασίσει να ασκήσει ιεραρχική προσφυγή, βλέπουμε ότι εκεί τα πρόστιμα είτε μειώνονται είτε μηδενίζονται. Θεωρείτε ότι είναι κάτι το οποίο σας επηρεάζει εσάς ως υπηρεσία, γιατί μιλούμε για απόφαση ενός αξιωματούχου του Υπουργείου Εμπορίου, η υπηρεσία καταναλωτή υπάγεται στο Υπουργείο Εμπορίου. Νιώθετε δηλαδή ότι μηδενίζει το ρόλο και τη δουλειά σας η απόφαση ενός πολιτικού αρχηγού να αμφισβητήσει μια απόφαση που εσείς ως κύριος Κωνσταντίνου θα εκδώσετε? Να το πάρω λίγο με τη σειρά. Όσον αφορά το πρώτο κομμάτι του ερωτήματος, ο νόμος ορίζει τι πρέπει να λαμβάνει υπόψη ο διευθυντής κατά την πιθανή επιβολή διοικητικού προστίμου. Πρέπει να λαμβάνεται υπόψη η φύση, η έκταση, η βαρύτητα. Ναι, νομίζω αυτά είναι τα κομμάτια, δεν τα έχω τώρα μπροστά μου. Τώρα ο διευθυντής ουσιαστικά με τα δεδομένα που του παρουσιάζει ο λειτουργός ο οποίος έχει χειριστεί την υπόθεση πρέπει να λάβει όντως υπόψη του αν έχουν επηρεαστεί
πολλοί καταναλωτές ή αν υπήρχε πιθανότητα να επηρεαστούν πολλοί καταναλωτές. Για παράδειγμα, μια ιστοσελίδα η οποία είναι προσβάσιμη σε καταναλωτές σε όλη την Ευρώπη, θα θεωρηθεί ότι η έκταση της παράβασης είναι σε μεγαλύτερο βαθμό από μια μικρομεσαία επιχείρηση στην Κύπρο. Λαμβάνεται υπόψη επίσης το πόσο οι καταναλωτές έχουν όντως επηρεαστεί και ποιο ήταν η οικονομική επίπτωση που είχαν οι καταναλωτές. Δηλαδή, αν μιλάμε για παράδειγμα για μια εταιρεία που αποσπά χρήματα από καταναλωτή αγορά αυτοκινήτου, είναι πιο σοβαρή μια καταγγελία τέτοια. Και λαμβάνονται επίσης υπόψη το κατά πόσο ο εμπορευόμενος έχει δείξει πρόθεση κατά τη διαδικασία που προηγήθηκε να συμμορφωθεί, να συνεργαστεί με την υπηρεσία, να παραδεχτεί με κάποιο τρόπο το λάθος του και να υποσχεθεί ότι δεν θα το επαναλάβει στο μέλλον. Και λαμβάνεται επίσης υπόψη αν υπήρχαν παραβάσεις από τον ίδιο εμπορευόμενο για παρόμοια εμπορική πρακτική στο παρελθόν. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι των ιεραρχικών προσφυγών, ο νόμος ορίζει ξεκάθαρα ότι τις ιεραρχικές προσφυγές τις εξετάζει ο Υπουργός ως το ανώτατο επίπεδο σε κομμάτι του Υπουργείου. Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια δεν υπήρξε έντονα αυτό το φαινόμενο με το να μειώνονται υπερβολικά τα προστήματα ή να μη τονίζονται σε αποφάσεις Υπουργού. Τουλάχιστον σε αποφάσεις που θυμάμαι. Και εντάξει, να πω ότι εναποκείται αποκλειστικά στο πώς θα το κρίνει ο Υπουργός. Είναι πολιτική απόφαση, λέτε. Είναι η απόφαση του Υπουργού ξεκάθαρα, ο οποίος κρίνει με βάση όμως τα πραγματικά δεδομένα της υπόθεσης, με βάση το τι ισχυρίζεται ο εμπορευόμενος στην ίδια του την αρχική προσφυγή, ποια είναι τα επιχειρήματα που βάζει κάτω. Βγαίνει μια απόφαση από τον Υπουργό, την οποία η υπηρεσία δεν είναι σε θέση να σχολιάσει την ορθότητα ή όχι. Γυρίζουμε σελίδα και πάμε στο κομμάτι των influencer. Νομίζω έχετε ασχοληθεί με το συγκεκριμένο θέμα. Σωστά. Εντοπίζετε εκεί παραπλανητικές πρακτικές από πλευράς αυτής της κατηγορίας ατόμων που δραστηριοποιούνται στο διαδίκτυο και ποιες είναι αυτές οι παραβάσεις που εντοπίζετε, αλλά και ποιος είναι ο ρόλος σας σε αυτό. Και στο συγκεκριμένο κομμάτι είναι πανευρωπαϊκό το ζήτημα, ασχολούνται σοβαρά όλα τα κράτη-μέλη. Είχε γίνει πριν 2 ή 3 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, το πανευρωπαϊκή έρευνα αγοράς, ας το πούμε, είναι κάτι που κάνει κάθε χρόνο το CPC. Για ένα συγκεκριμένο θέμα κάνουμε μια έρευνα στην αγορά για να διαπιστωθεί κατά πόσο το ποσοστό συμμόρφωσης. Είχε γίνει πανευρωπαϊκά, διαπιστώσαμε και εμείς ότι και στην Κύπρο υπάρχει το ίδιο ζήτημα. Υπάρχουν επηρεαστές γνώμες οι οποίοι έχουν και μεγάλο αριθμό ακόλουθων και θεωρούμε ότι έχουν και αρκετή επιρροή σε καταναλωτές. Οπότε θεωρήσαμε χρήσιμο όντως να κάνουμε μια εκστρατεία έρευνας. Έχουμε συνάψει και συνεργασία με τον Φορέα Ελέγχου Διαφήμισης, ο οποίος μας βοηθά συνεργαζόμαστε βασικά για τη διεξαγωγή της έρευνας. Είναι τώρα 2 χρόνια κατά τα οποία διεξάγουμε συνεχείς ερευνές. Έχουμε ελέγξει, για παράδειγμα, περιπτώσεις επηρεαστών γνώμης. Για παράδειγμα, πήραμε τους 20 επηρεαστές γνώμης οι οποίοι έχουν τους περισσότερους ακόλουθους παγκυπριακά. Διεξαγάγαμε μια έρευνα, αποστήλαμε και ενημερωτικό υλικό στους συγκεκριμένους. Σε κάποιους έχουμε στείλει προειδοποιητικές επιστολές. Γιατί όταν κάνουμε την έρευνα, το πρώτο κομμάτι είναι ο έλεγχος συμμόρφωσης και σε περίπτωση που διαπιστωθεί ότι δεν συμμορφώνονται, έχουν σταλεί προειδοποιητικές επιστολές σε όλους τους επηρεαστές γνώμης που κάναμε την έρευνα. Στη συνέχεια προχωρήσαμε σε επανέλεγχο για να δούμε το ποσοστό συμμόρφωσης με τις προειδοποιητικές επιστολές μας. Σε μία περίπτωση διαπιστώθηκε ότι ήταν πιο σοβαρή από τις υπόλοιπες. Κρίναμε ότι θα έπρεπε να επιβληθεί ένα διοικητικό πρόστιμο. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν 2.000 ευρώ και η περίληψη της απόφασης είναι και αυτή αναρτημένη στη σελίδα μας. Αυτό που ελέγχουμε σε μια ανάρτηση είναι εάν κοινοποιείται στον καταναλωτή ο εμπορικός χαρακτήρας μιας ανάρτησης. Στη μαύρη λίστα των αθέμητων εμπορικών πρακτικών υπάρχει ένα σημείο, το σημείο 22, το οποίο λέει ότι ο ψευδής ισχυρισμός ή η δημιουργία της εντύπωσης ότι ο εμπορευόμενος δεν ενεργεί για σκοπούς που σχετίζονται με την εμπορική του δραστηριότητα. Δηλαδή το να προσποιούμε ότι
τρώω το πρωινό μου στο σπίτι και είναι μια μέρα χαλαρή στο σπίτι δοκιμάζοντας τα συγκεκριμένα δημητριακά τα οποία δείχνω και στο βίντεο, μπορεί να θεωρηθεί αθέμητη εμπορική πρακτική. Σε αυτήν την περίπτωση είναι ένας καταναλωτής που παρακολουθεί αυτήν τη διαφήμιση την οποία έχετε αναφέρει μέσω της σελίδας ενός επηρεαστή γνώμη. Προχωρά στην αγορά των συγκεκριμένων προϊόντων, να πούμε ότι αγοράζει έναν κινητό, για παράδειγμα, το οποίο παρουσιάζει ο influencer ότι είναι το ιδανικό, είναι το καλύτερο κτλ. Αλλά εντοπίζεται ότι δεν παραβιάζει αυτά τα οποία ελέγχεται σε σχέση με τους επηρεαστές γνώμης. Δεν υπάρχει πληρωμένη διαφήμιση, για παράδειγμα, και συνεργασία με τον εμπορευόμενο, αλλά ο καταναλωτής επηρεάζεται και αγοράζει το προϊόν γιατί ακολουθά το συγκεκριμένο επηρεαστή γνώμης, του αρέσει, του έχει εμπιστοσύνη. Θεωρεί ότι δεν θα τον παραπλανήσει, το παίρνει σπίτι του το προϊόν και εν τέλει διαπιστώνει ότι αυτά τα οποία του έλεγε ο επηρεαστής γνώμης δεν συνάβουν με βάση τις σχετικές πρόνοιες. Το ερώτημα είναι ποιος φέρει ευθύνη. Ενώ ο καταναλωτής ποιος θα καταγγείλει, θα καταγγείλει τον επηρεαστή γνώμης, θα καταγγείλει την επιχείρηση. Εξαιρετικά ενδιαφέρον το ερώτημα. Δεν μας έχει τύχει να λάβουμε καταγγελία για ότι παραπλανήθηκαν σε σχέση με το περιεχόμενο μιας ανάρτησης. Υποθετικά, έτσι, με μια πρώτη σκέψη που κάνω, θα μπορούσε να θεωρηθεί όντως υπεύθυνος σε πιο μικρό βαθμό ο επηρεαστής γνώμης που έχει παρουσιάσει τα στοιχεία και σε μεγαλύτερο βαθμό ο εμπορευόμενος ο οποίος είναι πίσω από την αναρτήση. Βασικά, ο εμπορευόμενος ίσως να έχει την ευθύνη του δικού του κομματιού. Ο εμπορευόμενος σε μια σύμβαση αγοράς προϊόντων δεν πάβει να είναι, για παράδειγμα, μια εταιρεία που πουλάει ηλεκτρικές συσκευές. Σε αυτό το παράδειγμα που έθεσες, θα ήταν ο εμπορευόμενος για σκοπούς εξαίρεσης του νόμου. Ο επηρεαστής γνώμης θα μπορούσε υποθετικά να έχει ευθύνη αν εσκεμμένα παραπλάνησε τους καταναλωτές, θα μπορούσε να θεωρηθεί και πάλι ότι εμπίπτει στον ορισμό του εμπορευόμενου, είτε θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι δρά και εκ μέρους του εμπορευόμενου και να έχουν από κοινού την ευθύνη. Πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί. Έχουμε προχωρήσει σε εκστρατεία ενημέρωσης. Τους έχουμε αποστείλει ενημερωτικό υλικό που έχει εκδώσει τόσο και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή όσο και εμείς στη σελίδα μας. Και είναι με χαρά που διαπιστώνουμε ότι στις πλήστες περιπτώσεις υπάρχει συμμόρφωση. Βλέπουμε ότι το μεγαλύτερο μέρος των επηρεαστών γνώμης έχει συμμορφωθεί και ακολουθεί τις οδηγίες της υπηρεσίας. Να πάμε τώρα και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να δούμε τι συμβαίνει. Αναφερθήκατε και πάλι στο κομμάτι της CPC Authority, της συνεργασίας αυτή την οποία μάλλον απολογούμε διατηρείται με διάφορες αρμόδιες αρχές των κρατών μελών, όπου διαχειρίζεστε διάφορα παράπονα, φαντάζομαι, τα οποία φτάνουν κοντά σας. Όπως καλά γνωρίζετε, και οι οργανώσεις καταναλωτών συνδράμουν σε αυτόν και έχουν προχωρήσει και σε υποβολή καταγγελία στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε σχέση με μεγάλους κολοσσούς βιντεοπαιχνιδιών για αθέμητες εμπορικές πρακτικές, παραπλανητικές ενέργειες σε βάρος των καταναλωτών, κυρίως μέσω της χρήσης εικονικών νομισμάτων τα οποία παρουσιάζουν στους καταναλωτές και κυρίως έχουμε εδώ και δυστυχώς αρκετούς ανήλικους οι οποίοι εμπλέκονται σε όλον αυτόν. Φτάνει επομένως μια καταγγελία ενώπιον της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Τι γίνεται από εκεί και πέρα? Έρχεται κοντά σας η καταγγελία αυτή? Τη διαχειρίζεστε? Τι γίνεται? Μέσω του συστήματος που έχει δημιουργηθεί, μια καταγγελία που έχει προωθηθεί, για παράδειγμα, από την ΜΠΕΟΚ, περνάει μέσω του συστήματος και προωθείται σε όλα τα κράτη-μέλη. Στη συνέχεια, καλείται ο λειτουργός κάθε κράτος μέλος ο οποίος χειρίζεται το συγκεκριμένο σύστημα να συλλέξει στοιχεία που αφορούν τη δική του χώρα και να τα προωθήσει μέσω του συστήματος προς την αρχή. Τώρα, για παράδειγμα, για το alert που λάβαμε για τα virtual currencies στα αγγλικά, ως Κύπρος απαντήσαμε το συγκεκριμένο alert. Θεωρήσαμε ότι στην Κύπρο και όντως δεν έχουμε λάβει οποιαδήποτε καταγγελία από καταναλωτή είτε από κηδεμόνες καταναλωτών ότι έχουν επηρεαστεί τα παιδιά τους ή έχουν επηρεαστεί ακόμα οποιοδήποτε καταναλωτής να έχει επηρεαστεί από αυτή την πρακτική. Θεωρώ ότι αυτό εμπίπτει στο κομμάτι που είχαμε πει πριν, ότι δεν γνωρίζουν οι καταναλωτές ότι αυτό πιθανόν να είναι αθέμητο, ότι πιθανόν να τους παραπλανήσει και γι' αυτό ίσως να μην προβαίνουν σε καταγγελίες. Εμείς ενημερώσαμε για τα ευρήματα που υπάρχουν στην κυπριακή αγορά
Και από ό,τι είμαι σε θέση να γνωρίζω, έχει το Μάρτιο του 2025 έχει εκδοθεί σε μια... έχει εκδοθεί προς τον τύπο. Έχουν καταλήξει οι αρχές που έχουν αναλάβει να χειριστούν το συγκεκριμένο κομμάτι, που είναι η Νορβηγία και η Ολλανδία, έχουν εκδώσει τις βασικές αρχές που πρέπει να διέπουν το συγκεκριμένο κομμάτι της αγοράς, δηλαδή την αγορά των βίντεο παιχνιδιών. Έχουν εκδοθεί συγκεκριμένες αρχές και εφόσον γνωρίζω είναι από πέρσι υπάρχει μια ανταλλαγή απόψεων με εμπορευόμενους του κλάδου, με συνδέσμους που εκπροσωπούν τις συγκεκριμένες εταιρείες. Υπάρχει ανταλλαγή απόψεων και να καταλήξουν σε ένα τελικό κείμενο το οποίο θα είναι συμφωνημένο και από τις δύο πλευρές και θα θεωρείται ότι είναι το Ευαγγέλιο το οποίο θα πρέπει και θα υπόσχονται ήδη να τηρούν για να είναι συμμορφούμενοι με τις υποχρεώσεις που έχουν απέναντι στους καταναλωτές. Λαμβάνεται πολύ σοβαρά υπόψη το ότι όντως είναι ευάλωτοι καταναλωτές, έχουν να κάνουν με μικρά παιδιά τα οποία δεν μπορούν να αντιληφθούν ούτε την αξία του πραγματικού χρήματος, πόσο μάλλον να αντιληφθούν την αξία που έχει ένα token ή ένα πακέτο που αγοράζουν, το οποίο θα είναι ένα πακέτο μυστηρίου στα ελληνικά, ένα mystery box, το οποίο θα αγοράσουν και θα ανοίξει συγκεκριμένα πράγματα. Δεν μπορούν να αντιληφθούν την αξία που όντως πληρώνουν, καλούνται να πληρώσουν. Είναι πιθανό αθέμητο, είναι σοβαρό. Και στο άμεσο μέλλον θεωρώ ότι θα υπάρχει κατάληξη στο κατά πόσο θα υπάρχει συμφωνία ή πιθανόν να προχωρήσουν και σε συγκεκριμένες καταγγελίες κατά εταιριών. Ναι, όμως εσείς ως υπηρεσία πώς ενεργείτε? Για παράδειγμα, μου αναφέρετε ότι ήρθε κοντά σας αυτή η ενημέρωση ότι συμβαίνει αυτόν το περιστατικό. Εσείς φαντάζομαι δεν θα είχετε, μας είπατε και προηγουμένως, δεν είχετε καταγγελίες κοντά σας που να σας ενημερώνουν ότι οι καταναλωτές χρησιμοποιούν τα συγκεκριμένα βίντεο παιχνίδια. Όμως έρχεται και το ερώτημα εδώ ότι αφού οι καταναλωτές δεν γνωρίζουν, και το είπαμε και στην αρχή, ότι δεν είναι τόσο ενημέροι για τα δικαιώματα τους, πώς μπορούν να γνωρίζουν ότι το συγκεκριμένο βίντεο παιχνίδι, που είναι για παράδειγμα το FIFA, να το αναφέρουμε γιατί έχουμε ήδη δημοσιεύσει τα συγκεκριμένα στοιχεία, γνωρίζουμε ότι το χρησιμοποιούν και οι Κύπροι καταναλωτές και παίζουμε αυτό το παιχνίδι. Άρα, τι ενέργειες κάνετε εσείς? Βγαίνετε με ανακοίνωση ενημερώνοντας τον κόσμο ότι υπάρχει αυτόν το ειδοποίηση σε ευρωπαϊκό επίπεδο και ποιοι χρησιμοποιάτε το συγκεκριμένο παιχνίδι? Ελάτε, δώστε μας στοιχεία να δούμε αν συμβαίνει το ίδιο περιστατικό και στην Κύπρο, ή απλά περιορίζεστε στο τι φτάνει κοντά σας ως καταγγελία? Νομίζω ότι όσον αφορά τα συγκεκριμένες ειδοποιήσεις που έρχονται μέσω του συστήματος, αυτές αφορούν το τι έχει ήδη υπόψη της η υπηρεσία. Δηλαδή, πόσες καταγγελίες έχει ήδη λάβει, πόσες καταγγελίες έχει εξετάσει, αν έχει επιβάλει οποιαδήποτε προστήματα. Τώρα δεν είμαι ακριβώς σίγουρος αν έχουμε εκδώσει οποιαδήποτε ανακοίνωση για το συγκεκριμένο κομμάτι. Θα μπορούσε όντως να είναι αυτή η πρακτική, δηλαδή να προσπαθήσουμε να ενημερώσουμε τους καταναλωτές για να δούμε αν θα λάβουμε οποιασδήποτε καταγγελίες στο μέλλον. Απλά δεν θα επηρεάζει αυτό το συγκεκριμένο alert που λάβαμε μέσω του συστήματος. Καλούμαστε να δώσουμε τα στοιχεία μέσα σε κάποιες ημέρες για να υπάρχει μια έγκαιρη ανταλλαγή πληροφοριών μεταξύ των κρατών μελών. Οπότε αυτό θα έπαιρνε κάποιο χρόνο. Δεν θα μπορούσαμε να μεταφέρουμε στοιχεία που θα μαζεύαμε, για παράδειγμα, σε περίοδο 6 μηνών μετά το alert, αλλά θα μπορούσε δεν είμαι σίγουρος αν έχει γίνει, αλλά θα μπορούσε να γίνεται και αυτό. Ναι. Να ενημερώνουμε τους καταναλωτές για το περιεχόμενο μιας πιθανόν σοβαρής καταγγελίας που να επηρεάζει και Κύπριους καταναλωτές. Πάμε έτσι κλείνοντας να δούμε και κάποια μερικά παραδείγματα και να μας πείτε και εσείς κατά πόσον αποτελούν αθέμητες εμπορικές πρακτικές, καθώς επίσης να μας δώσετε και έτσι μια συμβουλή το τι θα πρέπει να προσέξει ο καταναλωτής όταν επισκέπτεται επιχειρήσεις ή οποιασδήποτε πλατφόρμες, ώστε να επικοινωνεί και μαζί σας επί του θέματος. Συχνά φτάνουν παράπονα για επιχειρήσεις outlet, τα οποία οι συγκεκριμένες επιχειρήσεις παρουσιάζουν διαφορετικές τιμές, με αποτέλεσμα να παραπλανούν τους καταναλωτές. Άλλες περιπτώσεις που φτάνουν αρκετά συχνά στο σύνδεσμο καταναλωτών τουλάχιστον αφορούν διαφημιστικά φυλάδια διάφορων επιχειρήσεων που παρουσιάζουν ότι έναν προϊόν είναι σε χαμηλή τιμή, ενώ όταν επισκέπτεται ο καταναλωτής στην επιχείρηση φαίνεται ότι διαφοροποιείται η τιμή από το φυλάδιο το οποίο λαμβάνει σπίτι του. Υπάρχουν περιπτώσεις επιχειρήσεων που λένε ότι
υπάρχει έκπτωση 70% σε όλα τα προϊόντα, μπαίνει μέσα ο καταναλωτής στην επιχείρηση και βλέπει ότι ελάχιστα προϊόντα έχουν έκπτωση η οποίο αντιπροσωπεύει αυτόν το ποσοστό το οποίο αναφέρεται. Αυτές οι περιπτώσεις είναι αθέμητες εμπορικές πρακτικές τελικά? Με μια πρώτη ανάγνωση αυτών των παραδειγμάτων που έθεσες, ναι, θεωρώ πως πιθανόν να είναι αθέμητες εμπορικές πρακτικές. Για παράδειγμα, το κομμάτι του έως 70% έκπτωση το έχουμε εξετάσει αρκετές φορές. Οι καταγγελίες που κάνουν οι καταναλωτές στις πλήσεις περιπτώσεις είναι ότι μπορεί να μην υπάρχουν καν προϊόντα που είναι σε 70% στο κατάστημα. Εμείς αυτό που ελέγχουμε είναι ότι όχι μόνο πρέπει να υπάρχουν προϊόντα μέχρι 70%, αλλά πρέπει να είναι και ένας σεβαστός αριθμός προϊόντων. Για παράδειγμα, αν ο ισχυρισμός είναι ότι υπάρχει έως 70% έκπτωση, πρακτικά ακόμα και ένα προϊόν να υπήρχε με 70% έκπτωση, θα μπορούσε ο εμπορευόμενος να ισχυριστεί ότι είπα μέχρι 70%, έχω ένα προϊόν 70%, οπότε είμαι καλυμμένος. Στο νόμο που εξετάζουμε εμείς για αθέμητες εμπορικές πρακτικές, αυτό δεν αρκεί. Δηλαδή, ακόμα και αυτό που λες να είναι αντικειμενικά ορθό, δεν πάβει από το να είναι πιθανόν αθέμητο. Εμείς αυτό που εξετάζουμε είναι, στη συγκεκριμένη περίπτωση για παράδειγμα, είναι να υπάρχει όντως σεβαστός αριθμός προϊόντων με 70% έκπτωση, αλλά και τα υπόλοιπα προϊόντα, τα οποία θα ακολουθήσουν, για παράδειγμα, να μην πάμε μετά να έχω από τα 100 προϊόντα, για παράδειγμα, να έχω τα 10 στο 70% και μετά τα υπόλοιπα 90 να είναι είτε με 0 έκπτωση είτε 10-20%. Και αυτό θα μπορούσε μετά από εξέταση να θεωρηθεί αθέμητο. Πρέπει να υπάρχει αυτό που θα καλούσαμε τους καταναλωτές και πρέπει να προσέχουν πάντα, είναι ότι οποιοσδήποτε ισχυρισμός βλέπουν από εμπορευόμενο πρέπει να αληθεύει. Δηλαδή, για παράδειγμα, το φυλάδιο που κυκλοφορεί με προσφορές πρέπει όντως όταν πας εκεί να είναι σωστές οι τιμές και οι προσφορές που παρουσίασε ο εμπορευόμενος. Αν κάποιος εμπορευόμενος ισχυριστεί ότι θα είναι διαθέσιμο για 30 μέρες, πρέπει όντως να είναι διαθέσιμο για 30 μέρες. Είναι πολλά τα παραδείγματα. Για παράδειγμα, έχουμε σε μια απόφαση που εκδώσαμε, είχαμε τον ισχυρισμό άμεσα διαθέσιμο. Πρέπει να είναι αληθής. Δηλαδή, αν δεν είναι άμεσα διαθέσιμο το προϊόν και είναι διαθέσιμο μετά από ένα μήνα, για παράδειγμα, ο ισχυρισμός δεν ήταν αληθής, οπότε μπορεί να είναι αθέμητος. Εξετάζουμε το τι μπορεί να είναι αθέμητη η εμπορική πρακτική, είναι μια τεράστια λίστα από παραδείγματα. Μου είχες πει ακόμα ένα παράδειγμα. Στα outlet. Ναι, τα outlet είναι πιο περίπλοκο κομμάτι. Είναι χώρες που θεωρούν τη λέξη outlet ως ότι ο εμπορευόμενος κάνει κάποια προσφορά, κάνει μείωση τιμής και απαιτούν σε αυτή την περίπτωση τον εμπορευόμενο να αναφέρει την προηγούμενη τιμή, που είναι η χαμηλότερη τιμή των τελευταίων 30 ημερών, και είναι και χώρες οι οποίες θεωρούν το outlet μια ξεχωριστή κατηγορία καταστήματος που επιτρέπει στον εμπορευόμενο να έχει μόνο μία τιμή στα προϊόντα του, με τον ισχυρισμό ότι είναι χαμηλή τιμή και όχι χαμηλότερη τιμή από αυτό που πουλούσε αμέσως προηγουμένως. Δεν είναι τυχαίο να το εξετάσουμε στην πράξη στην Κύπρο, αλλά θεωρώ ότι θα ήταν κάπως, γιατί η λέξη outlet είναι ευρέως διαδεδομένη στην Ευρώπη, θεωρώ ότι αν είχαμε κληθεί να το εξετάσουμε, θεωρώ ότι η πιο σωστή αντιμετώπιση θα ήταν ότι μπορούν να έχουν όντως μια τιμή η οποία να είναι πιο χαμηλή από την τιμή της αγοράς και να μην τους υποχρεώσουμε να έχουν τη χαμηλότερη τιμή των τελευταίων 30 ημερών, γιατί αυτό θα αλλίωνε και την έννοια του outlet. Το outlet είναι ένα κατάστημα το οποίο πουλά παγιό στόκ και όχι κατάστημα το οποίο κάνει εκπτώσεις. Με αυτό το σκεπτικό το αντιμετωπίζουν κάποιες χώρες. Θεωρώ ότι αν το εξετάζαμε θα το αντιμετωπίζαμε με παρόμοιο τρόπο. Υπέροχα. Θέλετε να μας πείτε τον τρόπο με τον οποίο οι καταναλωτές, απολογούμε, μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί σας, αλλά και να βρουν σχετικών υλικών για ενημέρωσή τους και πληροφόρησή τους? Οι καταναλωτές μπορούν πάντα να καλούν στο τηλεφωνικό μας κέντρο στο 1429, στο οποίο να είναι σίγουροι οι καταναλωτές ότι θα απαντήσουμε την κλήση τους. Οι κλήσεις όλες, η λειτουργία εκεί, ακόμα και να είναι εκτός ωραρίου εργασίας της υπηρεσίας, θα καλέσουν πίσω τους καταναλωτές για να τους ρωτήσουν ποια είναι η απορία τους, ποιο είναι το παράπονο τους ή η καταγγελία τους.
Επίσης, οι συνάδελφοι στο τηλεφωνικό είναι αρκετά καταρτισμένοι λόγω και της εμπειρίας τους, μπορούν να απαντήσουν σε πάρα πολλά από τα ερωτήματα των καταναλωτών. Είτε μέσω της σελίδας μας υπάρχει η φόρμα που μπορεί ο καταναλωτής να καταχωρήσει την καταγγελία. Οι καταγγελίες να πω ότι μπορούν να γίνουν και ανώνυμα σε πολλές περιπτώσεις. Δηλαδή, μπορεί ο καταναλωτής να μπει μέσα ανώνυμα να βάλει την καταγγελία του και σε περίπτωση που δεν χρειάζεται να έχουμε πρόσβαση σε συγκεκριμένα στοιχεία της καταγγελίας, η υπηρεσία μπορεί να την εξετάσει. Όπως είπαμε, δεν εξετάζουμε ατομικές καταγγελίες, οπότε αν θεωρήσουμε ότι μια ανώνυμη καταγγελία μπορεί να επηρεάσει πολλούς καταναλωτές και δεν χρειάζεται να ξέρουμε συγκεκριμένα στοιχεία του καταναλωτή για να την εξετάσουμε, μπορούμε να εξετάσουμε και ανώνυμες καταγγελίες ακόμα. Και μέσω email μπορούμε να λάβουμε καταγγελίες, αλλά οι πιο σωστοί τρόποι για να προωθηθεί μια καταγγελία στην υπηρεσία και να είναι σίγουροι ότι θα την εξετάσουμε είναι αυτοί οι δύο, το τηλεφωνικό και η σελίδα μας. Λοιπόν, στο παρόν σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την εδώ σας παρουσία. Ήταν αρκετά χρήσιμες οι πληροφορίες τις οποίες μας έχετε δώσει και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.